ο άνθρωπος με το κασκέτο. Και την πρώτη νύχτα μπήκε μες στο κελί ένας άνθρωπος που είχε χάσει το πρόσωπό του και ακούμπησε το φανάρι που κρατούσε κάτω στο πάτωμα. Και ο ίσκιος του μεγάλωσε πάνω στον τοίχο. Και τον ερώτησε: «Πού έχεις κρυμμένα τα όπλα?» Και εκείνος, κανείς δεν ξέρει αν από σύμπτωση ή ίσως για να απαντήσει, έβαλε το χέρι πάνω στην καρδιά του. Και τότε τον χτύπησε. Ύστερα μπήκε άλλος άνθρωπος που είχε χάσει το πρόσωπό του και τον χτύπησε και αυτός. Και οι άνθρωποι που είχαν χάσει το πρόσωπό τους ήσαν πολλοί. Και ξημέρωσε και βράδιασε ημέρες 40. Κι ήρθαν στιγμές που φοβήθηκε πως θα χάσει το λογικό του. Και τον έσωσε μια μικρή αράχνη στη γωνιά που την έβλεπε ακούραστη και υπομονετική να υφαίνει τον ιστό της. Και κάθε μέρα της τον χάλαγαν με τις μπότες τους μπαίνοντας. Και εκείνη τον ξανάρχιζε κάθε μέρα και της τον χάλαγαν πάλι και τ' άρχιζε ξανά εις τους αιώνας των αιώνων.